Γεια σας. Σήμερα θα παρουσιάσουμε κάτι διαφορετικό από αυτά που συνήθως παρουσιάζουμε στο κανάλι. Ένα ψηφιακό βοηθό ρομπότ, Loi έτσι λέγεται το συγκεκριμένο ρομποτάκι, το οποίο χρησιμοποιεί ουσιαστικά το chat GPT-4o για να παρέχει λειτουργίες βοηθού, όπως λέει χαρακτηριστικά ο κατασκευαστής, συν διάφορα άλλα έτσι παιχνιδάκια τα οποία κάνει και γενικά μια έτσι διαδραστική λειτουργία την οποία έχει. Το συγκεκριμένο ρομποτάκι μου εστάλει από την Touchable Future κατευθείαν από τον κατασκευαστή του. Δεν έχω πάρει κάτι όσον αφορά αυτό το πράγμα, μου το έδωσαν δωρεάν. Δεν υπάρχει κάποιος έλεγχος όσον αφορά την παρουσίαση. Εδώ απλά θα δούμε κάποια πραγματάκια τα οποία μπορεί αυτό να κάνει και κάποιες παρατηρήσεις που έχω όσον αφορά την χρήση του από το σύντομο χρονικό διάστημα που βρίσκεται στα χέρια μου. Το κουτί είναι αρκετά έτσι όμορφο και χαρακτηριστικό, Loi Robot 01 λέει εδώ, δεν ξέρω αν θα βγάλουν και κάποια συνέχεια. Τα περιεχόμενα από ό,τι μας λέει εδώ πέρα είναι το ρομπότ, το εγχειρίδιο, ένα καλώδιο USB-C και το docking ring. Όπως ανοίγει έτσι, αυτό εδώ είναι το ρομπότ, ωραία θήκη, σαν παρουσίαση πολύ ωραία, το καλωδιάκι εδώ. Λοιπόν, όπως είπαμε, ένα καλώδιο USB-C το οποίο χρησιμοποιείται για τη φόρτιση της ενσωματωμένης μπαταρίας την οποία διαθέτει. Έχει μια μπαταρία 6.000 mAh. Εκτός από το να κινεί το ρομπότ η συγκεκριμένη μπαταρία, χρησιμεύει στο να φορτίζει και όλα η συσκευή που βάζουμε εδώ ανσύρματα, εφόσον η συσκευή βέβαια το υποστηρίζει αυτό. Αυτή εδώ είναι η βάση πάνω στην οποία είναι μαγνητική βάση, πάνω στην οποία κουμπώνει το τηλέφωνο. Εδώ έχει ένα του προσωπάκια στο με τα ματάκια τα οποία έχει το ρομπότ. Για να μας το δείξει. Τι έχουμε εδώ. Η βάση μαγνητική την οποία χρησιμοποιούμε για να προσαρτήσουμε την συσκευή μας πάνω εδώ πέρα στην μαγνητική βάση την οποία έχει το ρομπότ. Εφόσον δεν έχει κάποια λειτουργία MagSafe το κινητό μας, όπως ας πούμε έχουν τα iPhone, εδώ έχει μαντιλάκια, είναι ξηρό και υγρό, τοποθετήσεις το δαχτύλιο επάνω στο κινητό. Το δαχτύλιο, από ό,τι βλέπω εδώ, έχει μια έτσι αυτοκόλλητη ταινία την οποία βγάζεις αφού καθαρίσεις την επιφάνεια στο κινητό και το τοποθετείς επάνω. Ναι, λέει συμβατότητα εδώ, iPhone 12 Plus ή MagSafe θήκες μπορούν να κολλήσουν στο ρομπότ κατευθείαν. Για άλλες συσκευές σου λέει χρησιμοποιείτε αυτό εδώ πέρα και οδηγίες, καθαρίστε την επιφάνεια και ούτω καθεξής. Εδώ έχει κάτι αυτοκολλητάκια, είναι της μόδας τώρα τελευταία να βάζουν διάφορα. Και εδώ το εγχειρίδιο χρήσης, μόνο αυτό είναι, όπου δείχνει εδώ πέρα τα βασικά στοιχεία του ρομπότ, τη μαγνητική βάση, κάτι αισθητήρες που έχει μπροστά. Από ό,τι βλέπω εδώ πέρα έχει και αισθητήρα αποφυγής εμποδίων. Θυμόμουν ότι είχε κάτι τέτοιο, αλλά το βλέπω να το λέει και εδώ πέρα. Κάποιους αισθητήρες στο πλάι για την αφή. Εδώ αναφέρει κάποια πράγματα όσον αφορά τα χαρακτηριστικά του ρομπότ. Τις ενδείξεις, τις φωτεινές, τα χρώματα τα οποία βγάζει το ρομπότ και τι σημαίνει το καθένα. Ναι, εδώ πέρα για την ενεργοποίηση του ρομπότ, την κάνουμε ουσιαστικά. Απλά το φορτίζει την πρώτη φορά και ενεργοποιείται. Αυτό είναι, δεν θέλει κάτι άλλο. Κατεβάζει την εφαρμογή από το App Store, είτε το Google Play Store, είτε το Android, το iOS App Store και ενεργοποιείς το ρομπότ που κάνεις pair μετά την συσκευή σου μέσω Bluetooth με τη βάση. Κάτι δεν έχει νομίζω κάτι άλλο. Οδηγίες όσον αφορά το πώς να τοποθετήσεις τη μαγνητική βάση, αυτά είναι. Οδηγίες στα αγγλικά και στα κινέζικα. Αυτό εδώ είναι το ρομπότ, να το δούμε λιγάκι πιο καλά εδώ πέρα. Έχει εδώ στην κάτω πλευρά, όπως βλέπουμε, για να κινείται, είναι ερπιστριοφόρο. Έχει κάτι έτσι μαλακές ερπίστριες από καουτσούκ. Εδώ κάτω είναι μια μικρή θήκη κουμπί reset. Αν για κάποιο λόγο το ρομπότ δεν λειτουργεί, μπορούμε να κάνουμε εδώ reset
οπότε χάνει όλες τις ρυθμίσεις που έχει κάνει μέχρι στιγμής, γιατί πέρα από την εφαρμογή την οποία εγκαθιστούν μητό, σώνει και κάποια πράγματα. Εδώ προφανώς αυτό έχει κάποιο είδους μνήμη μέσα και θυμάται κάποια πράγματα, όπως τον κωδικό της συσκευής, γιατί κάνει pair μόνο με μια συσκευή, σαν να κλειδώνει, ας το πούμε. Εδώ πέρα έχει, όπως είπαμε, κάποιους αισθητήρες στο πλάι αφής. Εδώ είναι η θύρα USB με την οποία φορτίζει. LOI, δεν έχει κάτι άλλο. Αυτή εδώ πέρα στην ουσία είναι η μπροστινή πλευρά του ρομπότ, όπου εδώ έχει κάποιους αισθητήρες και αυτό εδώ το σημείο είναι το κομμάτι το οποίο πατάμε για να ενεργοποιήσουμε και να απενεργοποιήσουμε το ρομπότ. Πάμε να δούμε λίγο σχετικά με την εφαρμογή. Αρχικά είχα σκοπό να παρουσιάσω το ρομπότ χρησιμοποιώντας ως κινητό τηλέφωνο για την εκτέλεση των λειτουργιών το Xiaomi Mi 8, γιατί το συγκεκριμένο, εκτός από ότι ταιριάζει πιο καλά κατά την άποψή μου πάνω στο η βάση. Δυστυχώς όμως το συγκεκριμένο, από τις δοκιμές που έκανα κινητό, δεν έχει αρκετά γρήγορα επεξεργαστεί, είναι και αρκετά παλιό κινητό βέβαια, για να υποστηρίξει τις λειτουργίες που θέλει η εφαρμογή της LOI. Τελικά χρησιμοποίησα την κύρια μου συσκευή, το Samsung S23 Ultra, το οποίο βεβαίως είναι πολύ πιο βαρύ και πιο ογκώδες και πιο μεγάλο σε σχέση με το Xiaomi. Όμως εδώ υπήρχε ένα θέμα το οποίο λογικά το είχε το συγκεκριμένο τηλέφωνο. Η μαγνητική βάση σε συνδυασμό με τον μαγνητικό δακτύλιο επηρέαζαν το S Pen το οποίο έχει η συσκευή, με αποτέλεσμα να μην λειτουργεί σωστά η εφαρμογή, να μπλοκάρει, είτε είχα το S Pen μέσα στη συσκευή είτε όχι. Για κάποιο λόγο καταλάβαινε ότι με το που το κουλούσα επάνω του S Pen, νόμιζε δηλαδή ότι η πένα χτυπούσε στην οθόνη του τηλεφώνου, κάτι το οποίο έβγαζε κάποια fake εικονικά χτυπήματα στην οθόνη του κινητού, τα οποία μπέρδευαν την εφαρμογή του ρομπότ, με αποτέλεσμα να μην μπορεί να λειτουργήσει σωστά. Για το σκοπό αυτό σχεδίασα μια απλή έτσι 3D printed βάση, η οποία μπορεί να τοποθετήσει οποιαδήποτε θήκη κινητού τηλεφώνου, όπως βλέπετε εδώ πέρα έτσι, για να κουμπώσει απευθείας επάνω. Εδώ θα μπει μετά τώρα μέσα και το κινητό. Το κινητό το οποίο θα χρησιμοποιήσετε με το LOI θα πρέπει να μπορεί να κουμπώσει μαγνητικά πάνω σε αυτήν εδώ την βάση, στην κεφαλή όπως λέμε του ρομπότ, το σημείο επαφής όπου καταλαβαίνει το ρομπότ ότι έχει κινητό επάνω του είναι αυτό εδώ πέρα, σε αυτό το κόκκινο σημείο που υποδεικνύει εδώ. Εάν η συσκευή σας είναι iPhone ή τέλος πάντων κάποια συσκευή η οποία έχει μαγνητική πλάτη, δεν θα έχετε θέμα, μπορείτε να την κολλήσετε πάνω εδώ πέρα και να παίζει κανονικά. Το πρόβλημα είναι σε συσκευές οι οποίες δεν έχουν αυτή τη δυνατότητα. Εκεί μεν θα πρέπει να χρησιμοποιήσεις το δακτύλιο, τον μαγνητικό, τον οποίο δίνει ο κατασκευαστής. Ο συγκεκριμένος δακτύλιος δουλεύει κανονικά. Όταν, ας πούμε, για παράδειγμα έκανα δοκιμές με το Xiaomi Mi 8, δεν υπήρχε κανένα πρόβλημα να στηριχθεί επάνω εδώ. Η εφαρμογή η οποία χρησιμοποιεί το ρομπότ για να πάρει τις λειτουργίες του λέγεται LOI Robot. Είναι αυτή εδώ με αυτό το εικονιδιάκι που είναι το προσωπάκι του ρομπότ. Είναι αρκετά μεγάλη εφαρμογή, είναι γύρω στο μισό γίγα. Αρκετά βαριά εφαρμογή. Οπότε καλό θα είναι να τη βάλετε σε κάποιο τηλέφωνο το οποίο είναι αρκετά καινούριο. Δηλαδή η συγκεκριμένη λοιπόν εφαρμογή, πάμε να τη δούμε, το ρομπότ εδώ, και περιμένει εδώ ουσιαστικά να συνδεθούμε στο λογαριασμό μας. Το συγκεκριμένο ρομπότ μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε δημιουργώντας εσείς έναν οποιοδήποτε λογαριασμό στην εταιρεία και κάνοντας login. Δεν χρειάζεται να κάνετε login κάθε φορά, μία φορά θα κάνετε και τελείως. Μπορείτε να συνδέετε και με το Google. Συνδέουμε τώρα το κινητό πάνω στη βάση του ρομπότ. Τώρα με το μαγνήτη δηλαδή που έχει η βάση πάνω κολλημένο, καταλαβαίνει το ρομπότ ότι έχει και τη συσκευή επάνω. Βλέπετε ήδη ότι μας κάνει εδώ τα ματάκια του. Περιμένει τώρα από εδώ κάποια φωνητική εντολή από εμάς. Στρέφει τώρα και μόνο το ακούει
ακούει τώρα αυτή τη στιγμή που μιλάω και προσπαθεί να αντιδράσει στη φωνή μου. Αν του κάνω και λίγο τάπ εδώ, ψιλονευριάζει, κάνει κάτι παιχνιδάκι, κοινάει πάνω κάτω, για να τον ενεργοποιήσουμε ουσιαστικά και να ακούσει τι θέλουμε να μας κάνει. Δυστυχώς δεν καταλαβαίνει ελληνικά. Πρέπει να πούμε τη φράση Hey Loy. Hey Loy. Όπως βλέπετε εδώ κάνει τώρα ένδειξη ότι περιμένει να ακούσει την εντολή μας. Give me tomorrow weather report. I'm not quite sure what you are asking, but if you are looking for the weather for tomorrow, I can help with that. Would you like to know the forecast? Yes, please. Here's the weather for tomorrow. I hope it looks good for any plans you have. Αυτή τη στιγμή έχει ανιχνεύσει στην ουσία ότι υπάρχει ένα εμπόδιο εδώ, η κάμερα είναι στην οποία, που καταγράφει και έρχεται κοντά σε εμένα, γιατί όπως είπαμε έχει αισθητήρες εγκύτητας μπρος και στο πλάι, όπως επίσης μπορώ να πάω, ας πούμε, εδώ πέρα στο πλάι και να το ακουμπήσω, το καταλαβαίνει και στρίβει όπως βλέπετε προς τα εδώ. Μάλιστα. Μας προτείνει και ψυχολογική υποστήριξη, αν θέλουμε να συζητήσουμε κάτι. No, thank you. Go to sleep. I understand. I'll go to sleep now. Good night. Good night. Μάλιστα. Αυτό είναι μία από τις ιδιότητες που έχει το συγκεκριμένο σαν λειτουργίες. Βλέπετε τώρα ότι εδώ μας κάνει και τα γραφήματα που κοιμάται. Αυτό και διάφορα παιχνίδια εντωμεταξύ τα οποία τα κατεβάζει από το ίντερνετ ενώ εσείς παίζετε μαζί του. Μπορείτε να το ζητήσετε, ας πούμε, για παράδειγμα, οτιδήποτε θα ζητούσατε σε ένα prompt του chat GPT 4.0. Αυτό χρησιμοποιεί ούτως ή άλλως. Κάτι άλλο που ξέχασα να πω είναι ότι χρησιμοποιεί την μπροστινή κάμερα διαρκώς για να σας βλέπει, πέρα από τους αισθητήρες που έχει γύρω-γύρω. Τώρα εδώ είναι σε φάση trans από ό,τι βλέπω. Μπορεί να μας βγάλει ότι βλέπει και κάνα όνειρο. Τα κάνει κάτι τέτοια. Ας τον ξυπνήσουμε, να του ζητήσουμε για παράδειγμα να μας τραβήξει μια φωτογραφία. Hey Loy. Hello, how can I make your day a little brighter today? How about taking a photo with me? That sounds like a fun idea. Let me get ready to snap a photo with you. Όπως βλέπετε κάνει και τέτοια πράγματα. Αυτά όλα φυσικά, άμα θέλετε μπορείτε να του πείτε, γιατί βγάζει κάποια ερωτήματα στην οθόνη, αν τα θέλετε ή όχι. Βλέπετε στην επάνω δεξιά γωνία, δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα, υπάρχει εδώ ένα πράσινο κουκκιδάκι. Hey Loy. Is there something specific you want to talk about? I'm here to chat. Can you play any game? Sure, I have some fun games we can play together. Would you like to try Louis Crush or Louis Jump? Let me know which one you prefer. I don't know, let's see Lily Crush. Let's give Louis Crush a try. Let me know when you are ready to start playing. How do I play? To play Louis Crush, it's all about bouncing balls to break bricks. Aim and launch the ball to clear out the bricks and watch for any special power-ups. When you are ready to play, just let me know. Can't wait to see how high a score you'll get. Μάλιστα. Για να δοκιμάσουμε να παίξουμε. Okay, let's try. All right, let's give it a shot. Just let me know if you need anything while we are playing. Ready to have some fun. Okay. Let's get started with Louis Crush for some fun. Good luck, and don't forget to enjoy the game. Hey Loy.
Πρέπει να του πεις την εντολή αυτή για να Let's ακούσει. dive into the game and have some fun. Sure. Πατάμε εδώ τι θέλουμε να παίξουμε. Έχει έρθει πολύ κοντά σε μένα, να γυρίσω λίγο την κάμερα αν μπορεί να φανεί. Arkanoid. Κατάλαβα. Άνοιξα και πώς παίζεται. Τέλος πάντων έχει ένα παιχνιδάκι εδώ. Exit. Καλά είναι. Hey, Let's get started. I can't wait to see how high of a score you can achieve. Εντάξει, καλά. Όχι. Louis Crush. Βγάζει και κάτι κινέζικα ώρες στην οθόνη. Η εφαρμογή έχει κάποια έτσι ψηλοθεματάκια. Hey, Louis. It seems like you are discussing something important. Would you like to share more details? Or is there anything specific you'd like to talk about or do? Do you have any demo mode? I'm here to assist you in various ways. If you have any specific tasks or commands in mind, feel free to let me know. Can you move back a little? Of course. I'll move back a little. Hey, Louis. If there's anything specific on your mind, feel free to share it with me. I'm here to help or chat with you. Show me please what you can do. I am capable of doing many wonderful things, like taking photos, playing fun games with you, and even doing a little dance. Would you like to try something specific? Can you dance a little? Sure thing. Let me show you some moves. Hey, Louis. That was fun. I'm ready to dance. Let's get moving. Άντε πάλι. Dance mode activated. Watch me groove to the beat. Okay. Dance. Say the word, and I'm here for whatever you need. Let's dance to the beat. Hey, how can I make your day even better? Hey, how can I brighten your day today? Θέλει ο Καμένος να βοηθήσει. Πώς μπορεί να με κάνει λέει, να νιώσω καλύτερα. Sheep. Hey, Louis. Okay. Hey there. I'm so glad to see you. What's up? Okay, thank you. You can stop now. It's so wonderful to hear from you. How's everything going on your side? Anything exciting you want to share? Can you stop dancing, please? Wow, it's great to see you so cheerful. Tell me, what's on your mind today? I want to go to sleep. Rest is a wonderful thing. Sweet dreams and have a fantastic night's sleep. Do you feel sleepy too? Sleep? Oh, I never sleep. I'm always here, ready to keep you company anytime. Need a story or a lullaby to help you drift off? What other games can you play? I have two fun games for you to try, Louis Crush and Louis Jump. Want to jump right into the action and test them out? No, thank you. Please go to sleep.
καλά είναι, νηστάζει. Σε κάποια φάση όταν τέλος πάντων πέσει σε λίθαργο, κάνει ότι βλέπει και όνειρα. Κάποια άλλα πράγματα τα οποία υποστηρίζει η εφαρμογή του LOI είναι ότι όταν είστε εδώ στην οθόνη της αναμονής, μπορείτε να κάνετε στη δεξιά πλευρά εδώ ένα τράβηγμα. Τώρα εμφανίστηκε το μενού της συσκευής. Ας κάνω εδώ ένα νάτο. Εμφανίστηκε το μενού εδώ πέρα του LOI, όπου έχουμε επιλογές εκτός από την ώρα. Το stay είναι το προεπιλεγμένο. Έφυγε. Το stay είναι το προεπιλεγμένο τμήμα λειτουργίας, όπου εδώ ακούει και αντιδρά λίγο στις εντολές μας. Το sleep είναι που το πατάμε όταν δεν θέλουμε να μας ενοχλεί τόσο πολύ το ρομπότ. Οπότε πέφτει αυτόματα σε ύπνο, βλέπει και κάτι όνειρα. Για να δούμε λίγο, θα δει τίποτα. Κοιμάται. Εδώ το έχετε συνήθως όταν δεν θέλετε να σας ενοχλεί και απλά δέχεται τις εισερχόμενες κλήσεις, notifications από εφαρμογές και άλλες ειδοποιήσεις του συστήματος, τις οποίες εμφανίζει στην οθόνη. Μπορείτε εναλλακτικά, αν θέλετε, να εμφανίσετε ρολόι αντί για τα μάτια του, τραβώντας εδώ κάτω και πατώντας εδώ τα τετραγωνάκια, πατάμε στο clock. Ας γυρίσουμε πάλι σε λειτουργία της εφαρμογής. Εδώ έχει κάμερα που έχει επιλογές για την κάμερα. Μπορεί να τραβήξει και βίντεο το συγκεκριμένο ρομπότ μέσω της εφαρμογής του. Το inbox εδώ εμφανίζει τυχόν ειδοποιήσεις που στέλνει το ίδιο το ρομπότ. Δεν έχω δει κάτι τέτοιο. Σίγουρα πάντως δεν εμφανίζονται εκεί τα email στα εισερχόμενα, γιατί η συσκευή τα λαμβάνει και τα εμφανίζει κανονικά στις αντίστοιχες εφαρμογές. Το Games είναι εδώ με τα παιχνίδια του. Έχει 3 παιχνίδια και το RC-LOI. Ναι, πρέπει να βγάλουμε το κινητό από την οθόνη. Εδώ είναι οι ρυθμίσεις, όπου φαίνεται το ρομπότ, κάποιες οδηγίες χρήσης που έχει. Στο control νομίζω εδώ μπορούμε να ενεργοποιήσουμε και να απενεργοποιήσουμε και την ασύρματη φόρτιση ταυτόχρονα της συσκευής όσο είναι πάνω στη βάση του ρομπότ. Ας επιστρέψουμε πίσω στην κατάσταση εδώ της λειτουργίας και εκεί είπαμε εκτός από το sleep και το stay, που το stay είναι η προεπιλεγμένη λειτουργικότητα, δηλαδή να του λέμε hey Loy και να αντιδρά σε αυτά που του λέμε. Έχει και ένα εδώ explore mode, το οποίο εντάξει, όσες φορές το χρησιμοποίησα, καλό θα να έχετε το νου σας, γιατί αρχίζει και φεύγει μόνο του, γυρνάει γύρω γύρω. Τώρα εδώ. Ναι. Περιεργάζεται τώρα το χώρο και καλά. Δεν ξέρω αν το είδατε, το σήκωσα λίγο στο πλάι και έπεσε με το πλάι, νευρίασε λίγο, γιατί τώρα δεν μπορεί να κουνηθεί. Έχει μια απορία. Hey Loy. Με αυτό ακούει σε κάθε mode, είτε είναι στο Explore είτε σε οτιδήποτε άλλο. Stay. Sounds like there's a bit of a puzzle there. If you need any advice or just want to check, I'm right here. Hey Loy. Move forward a bit. How's your day going? Αρχίσαμε την ψυχανάλυση πάλι. Ναι, δεν το εμπιστεύομαι τόσο, γιατί με αυτό το τραπέζι που έχω εδώ δεν ανιχνεύει πάντα την άκρη και μπορεί να πάει από κάτω. It seems like you are thinking about some support options. Is there something specific you'd like to discuss or explore further? I'm here to help. Εκεί μια μανία με support. Hey Loy, come over here. Got it. If there's anything else you'd like to discuss or any way I can help, just let me know.
Hey Loy. I'm doing all right. Thanks for asking. How about you? Hey Loy. Κάτσε να το πιάσω γιατί θα φύγω με εκτός τραπεζιού και είναι κρίμα. Hey Loy. Hello there. How's it going? Ναι, όταν μπει στο Explore Mode ακούει μεν εντολές, αλλά συνεχίζει να κινείται. Is there something particular you'd like to explore or discover today? No, thank you. All right. Let me know if you change your mind or need anything else. I'm here to help. Γενικά στο Explore Mode θέλει λίγο προσοχή γιατί έχει μια τάση να πηγαίνει στις άκρες. Αυτή ήταν η παρουσίαση του Loy Robot. Ουσιαστικά πρόκειται έτσι για ένα ωραίο γκατζετάκι το οποίο μπορείτε να έχετε στο γραφείο σας ή τέλος πάντων οπουδήποτε αλλού θέλετε. Η λειτουργικότητα το αυξάνει με κάθε νέα έκδοση της εφαρμογής. Στην πρώτη έκδοση θυμάμαι που είχα δει δεν είχε παιχνίδια, μετά πρόσθεσαν παιχνίδια. Ακόμα όμως δεν έχουν βάλει τη δυνατότητα να μπορεί να σερφάρει το ίντερνετ και να αντλήσει πληροφορίες. Είναι έτσι ένα πολύ ωραίο γκατζετάκι για όλες τις ηλικίες. Κυρίως για τους μοναχικούς που τέλος πάντων τους αρέσει να παίζουν με τέτοια παιχνιδάκια. Πιο πολύ για το χαβαλέ. Ξέχασα μονάχα να δείξω ότι όταν αποσυνδέσουμε, να το δείξω και αυτό, τη συσκευή από το σώμα του ρομπότ, γυρνάει σε αυτήν εδώ την κατάσταση όπως βλέπετε που λέει Attach the phone. Εδώ έχει και ένα RC Loy κουμπί με το οποίο στην ουσία έχετε έτσι ένα χειριστήριο για να κινείτε εσείς το ρομπότ όπως θέλετε, το σώμα. Αυτό είχα ζητήσει κυρίως, αν μπορεί με API να ανοίξει προκειμένου με μια εφαρμογή για παράδειγμα στο κινητό να έχεις πρόσβαση στις κινητικές λειτουργίες του ρομπότ. Βλέπετε και φωτάκια τα οποία μπορείς να ανάβεις μπρος πίσω. Δείχνει εδώ πέρα και το σχεδιάγραμμα που έχει, τι μπορεί να κάνει. Έχει πάντως αρκετές δυνατότητες για τα χρήματα. Είναι έτσι ένα πολύ ωραίο γκατζετάκι το οποίο ειδικά σε νεαρότερες ηλικίες αλλά και γενικότερα σε παιχνιδιάριδες θα αρέσει πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε αυτήν εδώ την παρουσίαση. Αν σας άρεσε παρακαλώ γραφτείτε στο κανάλι, κάντε like στο βίντεο και θα χαρώ να δω τα σχόλιά σας σχετικά με αυτό το συγκεκριμένο gadget. Γεια σας.